Πιάσ' το, Κώστα. Πότε μας εντάξει τώρα, Βάζουμε το τεσάρι πάνω και φύγαμε. Ναι. Ελάτε όλοι! Παραστάσεις με διαφορετικά έργα Καραγιώζη. Αυτή την Δευτέρα και Τρίτη στις 8 και 4 το βράδυ. Ο Τέος του Αθανασίου συγκροτήθηκε το 1982 από τα αδέλφια Κώστα, Γιάννη, Αργύρη και Ελένη Αθανασίου. Μετά από πολλά χρόνια μαθητείας, δίπλα στον αείμνηστο και μεγάλο καραγκιόζοπαίχτη Γιώργο Χαρίδη. Δεν υπήρξε απόφαση να γίνει ομάδα Αθανασίου. Ήταν αυτονόητο και δεδομένο ότι θα παίζανε καραγκιόζι. Πολύ μικρός είδα την παράσταση ο Μέγας Αλέξανδρος και το καταραμένο φίδι. Την ώρα της μάχης που παλεύει ο Μέγας Αλέξανδρος με το φίδι, φοβήθηκα πάρα πολύ. Σηκώθηκα από την καρέκλα και έτρεξα και πήγα στην είσοδο που είχε μια κουρτίνα και κρύφτηκα πίσω από την κουρτίνα. Σαν παραμύθια εγώ είχα τις παραστάσεις του Καραγκιόζη και σαν πρώτα παιχνίδια τις φιγούρες του Καραγκιόζη. Από μικρό παιδί βρέθηκα πλάι στον μεγάλο και αείμνηστο δάσκαλο Γιώργο Χαρίδη μου, στο θεατράκι του στην Πλάκα. Εκεί φτιάχναμε φιγούρες, ζωγραφίζαμε και στο θεατράκι τον βοηθούσαμε στις παραστάσεις. Από εκεί ξεκινάνε όλοι οι καινούργοι βοηθοί, πιάνοντας τον πιτσικόκο να τον χορέψουν στην κίνησή του, στο σερβικό που ξεκινάει πρώτα η παράσταση. Αυτή είναι η πρώτη εμπειρία με τον Καραγκιόζη. Στο τέλος κάθε παράστασης έπιανα τις φιγούρες, άναβα τα φώτα και ξεκίναγα να κάνω τις πρόβες και να κάνω τις φωνές. Είχα δάσκαλο το Χαρίδη μου. Ήταν δύσκολος τα δάσκαλο. Επειδή αγαπούσε αυτό τον Καραγκιόζη πάρα πολύ, προσπαθούσε, είχε απέτηση, με ζόριζε. Εδώ είμαι κι εγώ. Δεν είναι Μπαρμπαγιώργος αυτός. Γιώργα Ρουμπλατσάρα με λένε εμένα. Όταν κάνεις τον Μπαρμπαγιώργο, θα βάζεις όλη την ψυχή σου, ό,τι έχει μέσα το πλεμόνι σου θα το βγάζεις. Α, πώς ρε! Θα είναι Μπαρμπαγιώργος, μου λέγε. Πρέπει να νιώσεις τον Καραγκιόζη, να γίνεις ένα πολύ μεγάλο πειρακτήρι για να μπορείς να αποδώσεις πολύ καλά το ρόλο του. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, τα αδέλφια μου. Ο Κώστας είναι ο αυστηρός στη δουλειά του, απόμακρος. Ο Γιάννης είναι ο οργανωτικός. Ο Αργύρης είναι ο επικοινωνιακός, αυτός που θα μιλήσει πολύ, θα κάνει την πιο πολύ πλάκα. Είναι δύσκολο με τις περιοδίες να γυρίζεις και κουραστικό. Εμένα μου αρέσουν τα ταξίδια. Μ' αρέσει η Ελλάδα, έχει πάρα πολύ ωραία μέρη. Μ' αρέσουν τα χωριά, η ύπαιθρος της Ελλάδας είναι φανταστική, οι άνθρωποι. Σε κάποια περιοδία που είχαμε κάνει στα Κρητικά Δωδεκάνησα, αναβλήθηκε ένα καράβι που είχε την κανονική μεταφορά από νησί σε νησί και αναγκαστήκαμε να το πάμε με ένα μικρό καϊκάκι και 8 μποφόρ. Ήταν αξέχαστη η εμπειρία. Μπορεί να τύχαινε το καλοκαίρι, να πήγαινα σε μια περιοδία, να ταξίδευα όλο το βράδυ μέχρι το πρωί, να κοιμόμουν 2-3 ώρες και μετά να πήγαινα κατευθείαν στη δουλειά. Ταξίδια, πολλά ταξίδια. Έχω γυρίσει μέρες στην Ελλάδα που δεν είχα γυρίσει όλα μου τα χρόνια. Ο καραγκιόζοπαίχτης πρέπει να ξέρει τα πάντα. Να είναι ηλεκτρολόγος, να ξέρει να κουβαλάει καλά. Υπάρχουν πολλά πράγματα για μεταφορά. Να ζωγραφίσει τις φιγούρες του, να φτιάξει τη σκηνή του, θα γίνει μαραγκός. Όλα αυτά τα φτιάχνει ο καραγκιόζοπαίχτης μόνος του. Όταν ξεκίνησα και έπαιζα Καραγκιόζη, δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα μου χρειαζόντουσαν τόσα πολλά εργαλεία που είχαν σχέση με το μέταλλο, με το σίδερο και με το ξύλο. Όταν είμαστε μικροί στο Χαρίδημο, παρακολουθούσαμε με μεγάλη προσοχή πως με μεγάλη ευχέρεια κατάφερε να κοπηδιάζει και προσπαθούσαμε να δούμε όλα τα μυστικά. Και θυμάμαι που μου έλεγε όταν ήμουν μικρός ότι να μην ανοίγουμε πολύ το μάτι και στο σημείο που θα πάει μας καθορίζει το ύφος και τη φυσιογνωμία μιας φιγούρας. Ο Καραγκιόζης παρατηρούμε να φοράει τη φορεσιά φτωχού στο Βυζάντιο.
Είχανε τη βράκα, το γυλαικάκι και αυτό εδώ το ζωνάρι που είχαν στη μέση. Ξυπόλυτος, αυτό συμβολίζει τη φτώχεια του, την κακομοιριά του. Όλοι μου λένε φύγαινε ξυπόλυτε, φύγαινε καμπούριδε στραβοκάνη. Ο κόσμος δεν καταλαβαίνει ότι η ξυπολησιά του Καραγκιόζη είναι συμβολική. Μπορεί να μην υπάρχει ξυπόλυτος Έλληνας αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχει ξυπολησιά στην παιδεία μας, στην υγεία μας, στον πολιτισμό μας. Έτσι λοιπόν όλα αυτά ο Καραγκιόζης τα σατυρίζει, γιατί είναι ένα θέατρο επιθεώρησης. Κοροϊδεύει και τον ίδιο τον εαυτό, οπότε τα λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Και γι' αυτό είναι επικίνδυνος, γιατί μπορεί να μιλήσει. Προχθές επέναγα έξω από το Σαράι, να σου που λες ο Μπαρμπατζουρβένακας και με τραβάει. Χώρια ότι μου έλεγε ότι είμαι Τούρκος. Τι λες φίλε, είμαι Τούρκος ρε παιδιά. Δεν θέλω να βάλω ετικέτες, να πω ότι ο Καραγκιόζης είναι ελληνικός, ο Καραγκιόζης είναι τουρκικός. Υπάρχει και Καραγκιόζης τουρκικός και Καραγκιόζης ελληνικός και δεν ξέρω και σε ποιες άλλες χώρες. Το θέμα είναι το ότι οι τέχνες ενώνουν τους λαούς, δεν τους διαχωρίζουν. Και εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Του λέω άσε με, γιατί όλα αυτά που μου λες θα τα πω στο θείο μου τον Μπαρμπαγιώργο. Μου είπε ότι μάλιστα θα κάνει τα παράπονά του στην UNESCO. Είμαι και βοηθός για ζωοποίηση ομάδα με τα παιδιά, κοινό τις φιγούρες και ταμείο και ό,τι έχει άλλο διάσεις. Από διαφήμιση, από όλα τα πάντα. Τον Τούκα. Με τον Μαλακό να τη ρωτήσει θα μου ζητήσει αύξηση άμα συνειδητοποιήσει το μεσό. Κύρια απασχόληση είναι τηλέφωνα. Κάποιες φορές δεν είναι πολύ εύκολο γιατί τυχαίνουν και διάφορες αναποδιές. Έλα ρε Μιχαλιό, χάλασε το καράβι. Στην αρχή ήμουν θεατής. Όσο κέρδιζα την εμπιστοσύνη, μετά μπήκα πίσω από το πανί. Έτσι λοιπόν όταν ο ένας περνάει ας πούμε, από τη διαφήμιση σαν βοηθός παράστασης, μετά περνάει, ας πούμε, μπορεί να περάσει και σε καναγιζόπαιξης όπως έγινε με τον Μιχάλη και όπως θα γίνει με τον Γιάννη. Μόνος μου παράσταση πρώτη φορά έπαιξα πέρσι, δηλαδή μετά από 20 χρόνια. Έλενα χαρώ εγώ ξυπόλυτη οικογένεια. Έχει περάσει μέσα στο DNA, μέσα στο αίμα μου. Είναι... Και όχι μόνο αυτό, και όλοι οι φίλοι μου και οι γνωστοί μου όσοι έρχονται κοντά μας και στα αδέλφια μου και οι γυναίκες τους που πριν δεν γνωρίζαν τον Καραγκιόζη, επηρεάστηκαν, είναι ένα μικρόβιο που μεταδίδεται και δεν θεραπεύεται ποτέ. Ως νοσοκόμα το λέω. Ήταν τόσο μεγάλη αγάπη που πήρα για το θέατρο σκιών που αυθόρμητα αυτήν τη μετέφερα και στα παιδιά μου και στη γυναίκα μου τη Μαρία. Μέσα στα μάτια του γιού μου βλέπω τον εαυτό μου όταν ήμουν μικρός. Νιώθεις σαν να ξαναγεννιέσαι, σαν να ξαναδημιουργείς ή ξαναζείς κάποιες καταστάσεις όταν είσαι σε μικρή ηλικία. Μου είπε τα καλύτερα λόγια για σένα. Μου είπε ότι μόλις θα με δεις θα με ρωτήσεις Καραγκιόζη πεινάς. Αλλά εσύ το ξέχασες και δεν με ρώτησες. Για ρωτάμε να δούμε πεινάω. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι ο γιος του Γιάννη. Και είμαι 18 χρονών. Και αγαπημένα μου ηχητικό εφέ είναι η Σφαλιάρα. Σιωπή. Αυτό ήθελα να ρε. Που κάνεις. Μετά από 20 σχεδόν παραστάσεις συνεχόμενες, το πόδι μου ήταν μέσα στα αιματώματα. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο να συνεχίζει ο γιος την τέχνη του πατέρα. Με λένε Φάνη, είμαι ο γιος του Αργύρη, είμαι 17 χρονών. Με λένε Δημήτρη, ο πατέρας μου είναι ο Αργύρης, θα πάω τώρα Δευτέρα Γυμνασίου και το βοηθάω στις παραστάσεις Καραγκιόζη στην περιοδία του καλοκαιριού. Παίρνω μαζί και τους γιους μου, περνάμε όμορφα, κάνουμε και τις διακοπές μας, με βοηθάνε στη δουλειά. Να φουσκώνει το πανί, να φυσάει ο αέρας και να πηγαίνει και δεν μάθησα οικονομίες. Μια μέρα να βαγίσαμε, φοβήθηκα. Όταν υπάρχει ανταπόκριση από το κοινό κάτω και είναι ένθερμο, δηλαδή σου περνάει την ενέργειά του. Το 400 άτομα νουλα, την πατούσα μου γαργαλάζε, δεν θα σε 400 άτομα. Από τότε που άρχισα να φτιάχνω φιγούρες, μου άρεσε πάρα πολύ. Ας πούμε, νόμιζα ότι είμαι κι εγώ ένας καλλιτέχνης, ότι ακολουθώ τα χνίδια του πατέρα μου και ότι είμαι ένας ζωγράφος, ένας τεχνίτης, έχω μάθει κάτι για τη ζωή μου που θα μου αρέσει και θα το κάνω πάντα. Ο γιος μου, ο Γιώργος, συνεχίζει, κάνει παραστάσεις. Λέγομαι Γιώργος, είμαι ο γιος του Κώστα Θανασίου. Είναι γι' αυτός από πολύ μικρός μαζί μου. Τα καλοκαίρια με ακολουθούσε στις περιοδίες. Από 6 χρονών, δεν φοβόταν, με έπαιρνε μαζί του.
αεροδρόμια, πλοία. Με έχει εντυπωσιάσει ότι έχει καλύτερη φωνή από μένα. Αφού τώρα συναγωνιζόμαστε. Ο Μαγούλα μου, θα το πάρει, θα το κάνει τώρα υποπόταμο. Κοίτα να δεις τι θα πάμε τώρα. Ο Καραγκιός έγινε καλά, ο φίλος ο Μίνιος. Και ο πατέρας μου ήταν ο πρώτος βοηθός. Αυτός με βοηθούσε, μου έλεγε τα λόγια ότι τα ξεχνούσα. Είχε πολύ πλάκα πάντως. Γιατί μου έλεγε συνέχεια και εγώ νευρίαζα. Δική θέση, εσύ πες, ξέρω πώς το πάμε. Μετά φέρνει ο Καραγκιός από εκεί και πας από την πίσω. Σαν δάσκαλος. Ναι, είμαι δύσκολος κι εγώ. Θέλω να δω ότι τον αγαπάει ο άλλος τον Καραγκιόζη για να του ανοιχτώ σαν δάσκαλος. Πρέπει να είναι αυστηρός γιατί αλλιώς δεν θα βγει η τέχνη έτσι όπως πρέπει να βγει. Είναι μια δουλειά που δεν μου αρέσει ποτέ. Έχω δουλέψει πάρα πολλές δουλειές. Έχω σπουδάσει και μηχανολόγος ψυχικός. Αλλά ο μαγνήτης ήταν εδώ. Ο Καραγκιόζης έχει σχεδόν ταυτιστεί με τη ζωή μου. Πολλές φορές μπορώ να μιλάω ή να σκέφτομαι σαν τον Καραγκιόζη. Ο Καραγκιόζης είναι ο μεγάλος έρωτας της ζωής μου. Μου έδωσε ένα σημαντικό πράγμα. Να αγαπάω τον εαυτό μου και να αγαπάω τους ανθρώπους. Είναι όλη μου ζωή ο Καραγκιόζης. Εδώ αγαπητοί μας φίλοι έλαβε τέλος η παράστασή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας!